στον δρόμο για γυμναστήριο, βραδινή προπόνηση όπως πάντα, full workout αυτή τη φορά. Ναι, έχω αλλάξει το πρόγραμμα. Για όποιον με παρακολουθούσε από παλιά θα ήξερε ότι το κλασικό μου πρόγραμμα είναι στήθος, πλάτη, ώμοι, χέρια, πόδια και upper lower. Πλέον push-pull legs, upper lower, πενταήμερο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα θα είναι τρίμηνο. Πρώτος μήνας θα είναι μέτριο intensity, μέτριο volume, ώστε να μπω σταδιακά στον όγκο, στην υπερτροφία. Δεύτερη φάση, δεύτερος μήνας θα είναι full τέρμα intensity, για να έχω προοδευτική υπερφόρτωση και να πετυχαίνω failure σε κάθε προπόνηση. Και τρίτος μήνας, η τρίτη φάση του προγράμματος, ρίχνω το intensity, αυξάνω το volume, τον όγκο της προπόνησης, για να έχω την υπερτροφία, να δώσω στο μη κάτι για να πριστεί, να έχω αιμάτωση σε κάθε προπόνηση. Λοιπόν, είμαι έξω από το γυμναστήριο, φύγαμε. Πρώτο set, πρώτη άσκηση βασικά, στο lat pull down, feeder set, δηλαδή 4 set, 10 επαναλήψεις, προοδευτική υπερφόρτωση σε κάθε set. Ξεκινάω με ένα RPE 4-5, μέχρι που το τέταρτο set θα είναι failure, θα είναι στην αποτυχία. Πάμε, διάλειμμα 2 με 3 λεπτά ανάμεσα σε κάθε set. Δεύτερο set, RPE 5 με 6. Τρίτο set εδώ πέρα, RPE 7-8, τα δίνεις όλα. Κιλά, γύρω στα 66-73 θα πάω. Έχουμε και το μικρόφωνο. Τελευταίο set, εδώ πέρα θέλει failure στις 10 επαναλήψεις, οπότε τα δίνουμε όλα. 79 κιλά. Ωραία. Λοιπόν, μετά τα 4 set στο lat, έχουμε ένα ακόμα set, ίσως και το πιο σημαντικό. Ίδια κιλά με το προηγούμενο που κάναμε failure στις 10 επαναλήψεις, αλλά πάλι 10 και μετά στις 10 επαναλήψεις μειώνουμε 30 με 50% τα κιλά και πάμε για 5 επαναλήψεις drop set.
Πάμε για τις 5 επαναλήψεις. Ήρεμα και ωραία. Ελεγχόμενα. Δεν το αφήνουμε να μας πάρει πάνω. Οκ. Καίει. Ρε μαλάκα, αφού πάτησε το τέτοιο, να κλείσει. Δεν πάτησε. Όντως. Επόμενη άσκηση, seated row. Θα χρειαστούμε και τις 3 λαβές. Κάθε set είναι και διαφορετική λαβή. Ξεκινάμε με ανοιχτή, πάμε με πιο κλειστή και μετά με την κάθετη. Δεύτερο set με λίγο πιο κλειστή λαβή. Πάμε για τρίτο set. Επόμενη άσκηση lat pullover. Πρέπει να πιέσουμε πίσω. Σε αυτή την άσκηση 2 set, 12 με 15 επαναλήψεις. Πάμε για το δεύτερο. Συνεχίζουμε με 3 set face pull για πίσω μοίρα. Μέλισσα ρε μάλακα, δεν το βλέπεις. Και τώρα πάμε για χέρια. Τίποτα, όλα εδώ πέρα γραμμένα όλα. Τρία σετάκια.
Πάμε. Τελευταία άσκηση δικέφαλα, τροχαλία, μονές λαβές ή μαλτήρες στο μαξιλάρι σκότ. Μισές επαναλήψεις από το κάτω σημείο μέχρι τη μέση και αργό κατέβασμα. Πάμε, 2 σετ, 10-12. Καλύτερα σε μαξιλάρι, αλλά αυτή τη στιγμή είναι πιασμένο. Στροφή στο σπίτι, ετοιμάζω post-workout meal, το τελευταίο γεύμα της ημέρας και έχω cream of rice, το ετοιμάζω εδώ πέρα, θα μπει στο μικροκυμάτων σε λίγο για 3-4 λεπτά. Μετά θα βάλω total protein γεύση σοκολάτα μέσα και θα κόψω και μία μπανάνα γύρω στα 100-110 γραμμάρια. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ένα ακόμα βίντεο. Μην ξεχάσετε like και subscribe και μέχρι το επόμενο, καλά gains!